αγαπάω πολύ και λατρεύω. Πήγε κοντά στην Νίκη Μαριού, πέρα την αναγωγόνο. Πόσο κρασί πήγε με τον πατέρα μου. Πόσο τον τάτι θα αγαπούσες. Και Βασίλο, εμένα μ' αγαπάς. Θα με πειράξεις ποτέ. Αν δεν έδωμε και με πειράξεις να το αρέσεις. Αν δεν έδωμε και με πειράξεις να πετύχουμε εσύ. Να ξέρεις κάτι, και επόμενα από τους άντρες πηδάω εύκολα. Τα αγαπάω πολύ, πίσω μου έχω. Και να μαλλιά από το στέφο του κόλλο που έλεγε «Κάτω γιατί με ξεπαιδεύει». Γεια σου κύριε, γεια σου κύριε. Πήγε, γεια σου κύριε Φιλιμονάκη, Γαμίκουλα. Τα αγαπάω πολύ. Άρα Φιλιμονάκη, θα άστο πούσο που κάνω την κοιτέρα σου. Φιλιμονάκη. Φιλιμονάκη, πώς είχε, έτσι καμάω εδώ κοίτα. Μπορεί μου λέει την εξάρτηση. Άλλη μια την κόσα, άλλη μια την κόσα. Το πιο κόλλα. Θα δω την κόσα. Άλλη μια.